Γεια σας, είμαστε σε ένα σερβερ που θα σας πω σε λίγο και μαζί μου είναι ο Μάνος GM, ο Παπάκιας, ναι, ο Τρόπ 45623 και ο Γκάκνα με ένα... Λοιπόν, πάμε κάτω. Βασικά πατήστε όλοι spawn. Πείτε κάγια, ρε πλάκες. On the Dragon, κόλλησε. Τέλειος. Κάνεις μου τον On the Dragon. Ναι, είναι... Κακά παιδιά, δεν λένε ούτε γεια. Δεν το ζωτοκόλλησε. Λοιπόν, έχετε 10-20 δευτερά να μαντέψετε ποιο είναι αυτό το σερβερ. Μαντέψτε. Ένα, δύο, τρία, Κάθε τρόπο. όχι, έξι, επτά, κατασκάω. Ναι. Εντάξει, Πέρασα. Λοιπόν, ο σερβερ είναι δικός μου. Εντάξει, δικός λιποθυμήσατε. μας. Λιποθυμήσατε. Και εγώ είμαι εδώ. Περιμένω λίγο να ξελιποθυμίσω. Μέχρι να φτιάξει την κάμερα. Το μικρόφωνο. Hello, owner. Να δείξει και το tip. Τροπ. Ναι, οκ. Πρέπει να ακούγεστε όλοι. Τροπ. Μη βάζετε ταμπέλες χωρίς λόγο. Τροπ, γιατί είσαι Καλά owner. χαζάστε. Ναι, αυτός ο σερβερ. Ποιος μου το πήρε. Ρε, καλό παιδά. Να, δείτε. LOL. Τι γράφει εκεί κάτω. Owner the camera 999. Ναι, είναι δικός μου. Και Opgun Man 1. Ναι, και είναι και του Opgun 1. Και έχουμε Και τρεις owner, γεμίσαμε από owner. ο Drop δεν θα δεν είναι είμαι owner. αυτού. Ο Drop δεν θα είναι owner. Θα είμαι. Ο Drop να πάει στο donate ψέματα ο και να Drop. διαλέγει. Θα είμαι. Λοιπόν, ναι, ο είμαι. Drop να πάει εδώ στο donate. Αφού είπαμε την βλακίες δεν θα κάνετε τώρα. Οπότε θα είμαι owner. Αλλά δεν θα είμαι άμα δεν κάνεις αυτές τις βλακίες. Δείτε λίγο. Εισυπόγραψα Αυτά το είναι το donate. Ο server θα χωράει κάπου στα 25 άτομα μέχρι αύριο, ναι. Εδώ είναι το spot, ναι, όταν πατάς spot σε βγάζει από εδώ. Ο server λέγεται GoCraft, είναι δικός μου. Και πρέπει να κάνεις register password, δύο φορές βασικά, εδώ το λέει μια, δεν ταιριάζει. Εδώ λέει πώς θα με βρείτε. Κάτσε ρε Στο να γράψω Skype. και εγώ τα δικά μου. Όχι, μόνο τα δικά μου Κάτσε. το λέει. Πιστεύω, ναι. Εδώ λέει το κανάλι μου στο YouTube. Εδώ είναι τα rules. Από εδώ, όπα. Ποιος το έκανε αυτά? Πάω να γράψω Δεν και εγώ το είχα- Skype μου. Βασικά, Όχι, δεν θα γράψεις το Skype. μπορείς και έτσι. Έλα πάμε. Εδώ είναι τα tips. Μπορείτε να μπείτε να τα δείτε. Το IP φυσικά θα το λέει κάτω στο description. Αυτό είναι το... Φυσικά και όχι. Από εδώ είναι ένα ζόπι που βλέπετε. Έτσι για απλά. Η Λαγκαρισμένο. δημιουργία μου. Τι Πάντα. γράφεις βλάκες? Εδώ είναι ο Ender Dragon που βλέπετε και πάνω από το είδατε. Μην φοβάστε, δεν σας τρώει, δεν πρόκειται να πετάξει τίποτα, απλώς είναι τι- διακοσμητικός. Δείξε Έλα μας πάμε πώς στο νοιάζει. spawn. Εκείνη το donate σας έδειξα. Εδώ είναι το free food. Τροπ, δείξε μας πώς κουνιάζει τόσο ωραία. Δεν δείχνω. Πέντε. Μυστικά του επαγγέλματος, Τόσα χρόνια τα έχεις μάθει απ' έξω βλέπω. Εδώ πέρα είναι το shop, θα γράψω και πάνω με λάβα που να λέει shop. Θα φτιαχτεί σύντομα, σε 3 μέρες θα είναι έτοιμο. Coming soon. Όταν σκοτώνετε Υπήρχες. τέρατα θα παίρνετε λεφτά. Σκάστε ρε βλάκες. Όταν σκοτώνετε τέρατα θα παίρνετε λεφτά, θα έχει κι άλλο όροφο. Θα κάνω σαν σέρ για αυτόν, μην ανησυχείτε, δεν θα έχεις χάρες. Ωχ, πάει ο Κοσμάκης. Ποιος έβγαλε τις ταμπέλες? Εγώ δεν είδα πόσα level είναι ρε. Εδώ είναι για τους νουμπάδες. Δεν μαγεύεται η σέλα. Μη βγάλετε τίποτα, είναι όλα έτσι για να είναι τα level ακριβώς. Ναι. Εγώ είμαι 16. Ναι. Αυτό είναι για 11. Αυτό είναι για 11 και 10. Δεν πειράζει. Για 10 είναι ρε. Λοιπόν,
Από εδώ πας μέσα από το φράχτη. Εντάξει, βλακεία, δεν πειράζει. Ω. Όπα. Ένα πρόβατο. Πώς πέρασε. Μπράβο. Όπα, καταστροφή. Και μια βλακεία του σερβερ που θα τη φτιάξω αύριο σίγουρα είναι αυτό εδώ που είναι ένα τείχος και δεν μπορείτε έτσι να πάτε. Θα το κάνω ωραίο, θα είναι με... δεν ξέρω τι θα είναι. Και αυτό εδώ μάλλον θα το βγάλουμε όλο το διάδρομο. Τι άλλο, δεν έχει τίποτα άλλο. Α, ναι, εδώ πέρα. Μισό, με έχετε ξεχάσει εμένα, πού είστε? Δεν πειράζει. Είναι τα... Έξω ρε. Αμένο. Καλά, εσύ Έλα που ακριβώς απ' έξω είμαστε. πάει για το end. Πάμε να τους το δείξουμε το Ender. Server. ναι, στα πόρταλ. Τα έδειξα μόλις τώρα. Μισμένα άτομα της κοινωνίας, βλάκες, ηλίθια. Όχ, τι είναι αυτό. Α, όχι αυτό δεν το πήρε on the deal. Άστο. Good luck. Τον πήρε το έκανε τόσο Δεν κοντά στο κάμερ. spawn. Θέλετε να πάμε να δούμε τη μαλακία το σπίτι μου? Όχι. Πάμε να τους το δείξουμε. θέλουμε. Κάτσε εδώ, έχουμε anti-hack για creeper. Ο server έχει bug. Σκάσε. Ναι. Ο server έχει bug. Ναι, και πρέπει να βάλεις κάτι creeper. Γιατί όχι. Βασικά γιατί ναι. Τέλος πάντων. Α, εδώ είναι τα σκουπίδια. Σκουπίδια. Ναι, Άγια. τα σκουπίδια. Α, Όπως σε κάνω. το ξέρω, θα το πεις ηλίθεια. Πάμε να τους δείξουμε μια το Ender Portal. Το έδειξα ρε. Γιατί εμείς δεν έχουμε και είδαμε, Ender πάμε. Portal. Δεν τι λέει. Τα είναι Warp PvP. Ωχ, Warp Team. Ποιος θα βάλει το team. Εγώ. Ξέρεις να φτιάξεις Warp. Φτιάξε μου μετά ένα. Πώς κάνουμε εγώ ροπή. Εδώ πέρα για να... Πού είσαι? Εδώ. Εδώ κάτω, έλα, τι κάτω, είναι, έλα, θα να το τους βάλεις. δείξουμε τι γίνεται. Βλάκα το Warp Team θα το βάλεις εδώ να βγαίνει. Εντάξει, θα το φτιάξουμε, ρε, απλά το βάλε έτσι, πρόχειρα. Θα μπορείτε να κρύβεστε με 5 εδώ και 5 εκεί και να κάνετε Έλα, μάχη. πάμε να τους δείξουμε και κάτι. Εκεί πάνω να πάτε, έχει σκάλες. Ναι, πάμε και κάτω βασικά. Μπορείτε και ας πούμε από το εκεί. Γιατί ο Δημήτρης έγινε owner. Εγώ με έχει βοηθήσει. Φύγε μία από τη μέση, παπάκια. φτιάξω κάτι. Για να ανοίξει εδώ πέρα, να πας κάτω, πρέπει να κατεβάσεις το μοχλό και πέφτεις μέσα στο νερό. Και εδώ συνεχίζει το αιώνιο PvP, εντάξει. Έχει εμπόδια, εγώ τα βάζα. Νερό. Βάλα και κάνα Alvin έτσι. Warp. Σαν να κρυφάρεις είναι ρε φίλε. Αυτό είναι έτοιμο. Warp PvP. Είναι έτοιμο αυτό. PvP. Ρε, να το βγάλουμε από owner το Δημήτρη. Είναι έτοιμο. Θα δω. Τι? Εδώ. Θα δω. Εδώ είναι το PvP. Ναι, solo. Έλεος. Πού ρε είσαι, φίλε. Warp PvP. Α, πώς άνοιξε αυτό και μπήκε για λάβα. Δεν παίζεται. Πες τώρα στη λάβα και μην κλαις μετά. Έλα, στη λάβα το πέρα, θα τελειώνει. Έτσι μπράβο. Εδώ θα γίνει το PvP. Από εδώ θα αρχίζεις. Ναι, αλλά άμα δεν είναι ωραίο να πέσεις μέσα στη λάβα. Έχει νερό. Warp. Τι warp αυτό. Τι γράφω ρε. Θα σου κάνω TP-Nars να τους δείξουμε το ωραίο, το ban. Μάνο μη σπάς blocks. Μη σπάς blocks. Μη τολμήσεις, Κοίτα, μη κατά τολμήσεις. τα άλλα, Μη ο τολμήσεις. Μάνος μόλις έσπασε. Ο Μάνος Εδώ μόλις είναι. έσπασε αυτό εδώ. Αυτό εδώ που είμαι. Που Κάνε μήνυση ρε φίλε. Εδώ. Δεκάμπερ, να σε φέρω μία να τους το δείξουμε. Τι ακριβώς είναι αυτό. Βγάλε το τρόπο αυτό. Μουμπαρένα. Όχι με φέρεις. Κάτσε, περίμενε. Λοιπόν, εδώ είναι το έχεις Mobile πλάγι για το Mobile Arena για να είναι επιστική όπως το τέτοιο. Θα- Όπως το Play Ναι, 3. έχω. Ναι. Εδώ θα είναι η Μην Mobile. κάνεις διαφήμιση στο Και θα σερβερ. μπουν και άλλα πολλά. Δηλαδή μέχρι την άλλη εβδομάδα θα μπουν άλλα 10 περίπου. Θα φτιάξω parkour, διάφορα. Εγώ με το Cambridge φτιάξουμε πάρτι. Όπως σας είπα και στο fan page, όσοι το είδανε. Όσοι το είδαν στο fan page, τους είπα να κάνω catch and clear. Δεκάμπερ, Εντάξει, ναι. θα τους δείξουμε το τέτοιο. Όχι μετά. Μετά. Και θα είναι... Ναι ρε. Αυτή η κλήρωση θα Θα είναι... το βάλουμε αυτό. Δηλαδή άμα μαζέψω... Άμα Πού είστε, μαζέψω Σπάω? 30...